π, η TIMH και η προέλευση του. Περίληψη. Λόγω της σημασίας του π στην επιστήμη, ιδιαίτερα στη φυσική και τα μαθηματικά, αρκετοί ερευνητές συνέβαλαν στον υπολογισμό της αξίας του με λογική ακρίβεια. Σημειώθηκε πρόοδος από ερευνητές και μαθηματικούς στον υπολογισμό μιας καλύτερης προσέγγισης της αξίας του χρησιμοποιώντας διαφορετικές μεθόδους και εργαλεία. Μια ιστορική προοπτική που περιλαμβάνεται σε αυτή την παρουσίαση. 1. Εισαγωγή. 1. Εισαγωγή. Το π είναι το 16ο γράμμα του ελληνικού αλφαβήτου. Χρησιμοποιείται για να αναπαραστήσει μια ειδική μαθηματική σταθερά που ορίζεται ως ο λόγος της περιφέρειας ενός κύκλου προς τη διάμετρό του, η οποία είναι περίπου η συμμετρία 1,4,1,5,9,2,6,5,3,5,2,9,7,9,3,2 έως 16 δεκαδικά ψηφία. Το π είναι ένας παράλογος και υπερβατικός αριθμός, που σημαίνει ότι δεν μπορεί να εκφραστεί ως λόγος δύο ακεραίων και έχει άπειρο αριθμό ψηφίων στην ψηφιακή του αναπαράσταση. Επιπλέον, δεν είναι η λύση οποιοδήποτε μη ακέραιο πολυονίμου με ρητούς συντελεστές. Ο υπολογισμός του π είναι ένα από τα αρχαία θέματα των μαθηματικών που εξακολουθεί να παρουσιάζει σοβαρό ενδιαφέρον για τη σύγχρονη μαθηματική έρευνα. Λόγω της σημασίας της, μια ειδική ημέρα που ονομάζεται ημέρα π γιορτάζεται επίσης στις 14 Μαρτίου λόγω της ημερομηνίας της, δηλαδή 3 μήνας, ημέρα 14, η οποία περιέχει τα πρώτα 3 σημαντικά ψηφία κατά προσέγγιση του π. Η ημέρα προσέγγισης π παρατηρείται και στις 22 Ιουλίου, δηλαδή σε μορφή 22 ημέρα 4 μήνας και με τη διαίρεση 22 διά προσεγγίζεται το π. 2. Ιστορική άποψη. Οι παλαιότεροι καταγεγραμμένοι υπολογισμοί του π χρονολογούνται από τους πολιτισμούς των Βαβυλωνίων, Αιγυπτίων και Εβραίων. Η αναλογία της περιφέρειας προς τη διάμετρο η συμμετρία εμφανίζεται ακόμη και σε ένα στίχο της εβραϊκής βίβλου, που γράφτηκε γύρω στον 4ο αιώνα π.Χ., που αποδεικνύει ότι το 3 θεωρήθηκε ως προσέγγιση για αυτό που σήμερα γνωρίζουμε ως π. Ένα εδάφιο της εβραϊκής βίβλου αναφέρει «Και έφτιαξε μία λιωμένη θάλασσα, 10 π.Χ. από το ένα χείλος μέχρι το άλλο, ήταν γύρω-γύρω, και το ύψος του ήταν 5 π.Χ. και μία γραμμή 30 π.Χ. που έκανε περίπου ο διαβήτης». Περιγράφουν μια τελετουργική πισίνα στο ναό του Σολομώντα που είχε διάμετρο 10 π.Χ. και περιφέρεια 30 π.Χ. και οι στίχοι υπονοούν ότι η πισίνα είναι κυκλική αν το π είναι περίπου 3. Μια πύληνη πλάκα από το βαβυλωνιακό πολιτισμό, που χρονολογείται από την περίοδο 1900-1600 αναφέρει την τιμή του π.Χ. 3 και 1,8. Στην Αίγυπτο, ο Rin Papyrus, ένα έργο στα μαθηματικά που χρονολογείται από το 1650 π.Χ. βρίσκει το εμβαδόν ενός τετραγώνου που έχει ως πλευρά τα 8 ένατα της διαμέτρου του κύκλου. Μπορεί να αποδειχθεί ότι αυτός ο εμπειρικός τύπος είναι ισοδύναμος με τιμή του π3, 1604. Αυτό προέκυψε τετραγωνίζοντας τον κύκλο. Ο Έλληνας επιστήμονας Αρχιμίδης των Σιρακουσών ανέπτυξε μία προσέγγιση πολυγώνου για να προσεγγίσει την τιμή και βρήκε τα άνω και κάτω όρια του π ως 3,1408 π 3,1429. Η μέθοδος του επινοήθηκε γύρω στο 250 π.Χ. και κυριάρχησε για πάνω από 800 χρόνια. Γύρω στο 150 μετά Χριστόν ο Ελληνορωμαίος επιστήμονας Πτολεμαίος βρήκε την τιμή 3,1416 στην Αλμαγέστη του, χρησιμοποιώντας τα όρια του Αρχιμίδη. Ένας Κινέζος μαθηματικός Ζιου Τσοντζί, 429, 500 μετά Χριστόν, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι η τιμή του π είναι μεταξύ 3,1.415.926 και 3,1.415.927. Και ως εκ τούτου είναι ο πρώτος επιστήμονας στον κόσμο που υπολόγισε την τιμή του π σε 7 δεκαδικά ψηφία. Ο Ζιου Τσοντζί προσέγγισε την τιμή του π ως 355 δια 113. Η τιμή αυτή ήταν η πιο ακριβή στον κόσμο εκείνη την εποχή και οι Ιάπωνες επιστήμονες την ονόμασαν με σεβασμό Ζιου Τσοντζί Ratio. Ο TSUCHUNGCHIH, 430, 501 μετά Χριστόν, και ο γιος του υπολόγισαν το π 355 δια 133 περίπου ίσο με 3,1.415.929. Ο Ινδουιστής μαθηματικός Οριόμπατο, στο έργο του Γκανιτόπαντα, υπολόγισε την τιμή του π ως 62,832,20,3,1416, σε αντίθεση με το ανακριβές 22,7 του Αρχιμίδη που χρησιμοποιήθηκε συχνά, αλλά προφανώς δεν το χρησιμοποίησε ποτέ, ούτε κανείς άλλος για αρκετούς αιώνες. Ένας άλλος Ινδουιστής μαθηματικός Μπραχαγκάπτ πρότεινε την ιδέα ότι η τιμή του π προσεγγίζει την τετραγωνική ρίζα του 10. Τον 9ο αιώνα, τα μαθηματικά και η επιστήμη άκμασαν στους αραβικούς πολιτισμούς.
Ο Άραβας μαθηματικός, Mohammed bin Musa al-Khwarizmi, γεννημένος γύρω στο 800 π.Χ. και γνωστός ως πατέρας της άλγεβρας, προσπάθησε και υπολόγισε το π περίπου ίσο με 31,7. Κατά τον 16ο και 17ο αιώνα ο υπολογισμός του π έφερε επανάσταση με την ανάπτυξη τεχνικών άπειρων σειρών, ειδικά από τους μαθηματικούς από την Ευρώπη. Υπολόγισαν το π με μεγαλύτερη ακρίβεια. Ο Γάλλος μαθηματικός Φρανκ Μίτβιτ, 1540-1603, έδωσε το τελικό του αποτέλεσμα ως 3,1.415.926.535 π 3,1.415.926.537. Ο Βιτ έγινε ο πρώτος άνθρωπος στην ιστορία που περιέγραψε το π χρησιμοποιώντας ένα άπειρο γινόμενο. Το 1593, ο Έιντριανας Ροουμόνας, 1561-1615, υπολόγισε το π σε 17 ψηφία μετά το δεκαδικό, από τα οποία τα 15 ήταν σωστά. Μόλις 3 χρόνια αργότερα, ένας Γερμανός ονόματι Λούντολφ Βανσούλαν, 1540-1610, παρουσίασε 35 ψηφία χρησιμοποιώντας ένα πολύγωνο 262 πλευρών. Ο Βανσούλαν πέρασε μεγάλο μέρος της ζωής του δουλεύοντας το π. Όταν πέθανε το 1610 είχε βρει με ακρίβεια 35 ψηφία. Μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν υπήρχε σύμβολο που να υποδηλώνει την αναλογία της περιφέρειας ενός κύκλου προς τη διάμετρό του. Το 1647 ο Γίλιαμ Οτρέντ, 1575-1660, χρησιμοποίησε το π δια δέλτα για να αναπαραστήσει την περιφέρεια ενός δεδομένου κύκλου, έτσι ώστε το π του να ποικίλει ανάλογα με τη διάμετρο του κύκλου, αντί να το θεωρεί σταθερό όπως είναι γνωστό σήμερα. Εκείνες τις μέρες η περιφέρεια ενός κύκλου ήταν γνωστή ως περιφέρεια, γι' αυτό το π χρησιμοποιήθηκε για να τον δηλώσει. Το 1706, ο William Jones, 1675-1749, ένας Ουαλός μαθηματικός χρησιμοποίησε το σύμβολο π για πρώτη φορά στο βιβλίο του Συνόψεις Πολμόριο Mathesius. Ανέφερε ότι ο λόγος της περιφέρειας ενός κύκλου προς τη διάμετρό του δεν μπορεί ποτέ να εκφραστεί με αριθμούς, αν και δεν το απέδειξε. Μέχρι τότε ο παραλογισμός του π δεν ήταν γνωστός. Αυτό το σύμβολο του π δεν έγινε αποδεκτό αμέσως, αλλά το 1737 όταν ο Λέναρντ Ιούλαρ άρχισε να χρησιμοποιεί το σύμβολο π, και από τότε έγινε γρήγορα αποδεκτό. Το 1650, ο Τζον Γόλις, 1616-1703, εξήγαγε έναν τύπο για το 4, π που απλοποιείται σε π2 χρησιμοποιώντας άπειρες σειρές. Γύρω στο 1682, ο Γκότφριντ Λίμπνιτς, 1646-1716, επεσήμανε ότι από το FP41 ήταν πολύ απλό να υπολογιστεί το π, αλλά για να ληφθούν μόνο 2 δεκαδικά ψηφία απαιτούνταν 300 όροι της σειράς και 10.000 όροι απαιτούνται για 4 δεκαδικά ψηφία. Για να υπολογίσει κανείς 100 ψηφία, πρέπει να υπολογίσει περισσότερους όρους από όμικρον με τόνο, τι είναι σωματίδια στο σύμπαν. Το 1706, ο Τζον Μακίν, 1680-1751, καθηγητής αστρονομίας στο Λονδίνο, υπολόγισε 100 θέσεις με το χέρι χρησιμοποιώντας τη νέα του φόρμουλα. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, ο στόχος για τον υπολογισμό της τιμής του π ήταν να δούμε αν τα ψηφία του π επαναλαμβάνονται ή όχι και να δηλωθεί ως ο λόγος δύο ακεραίων. Αλλά γύρω στο 1768, ο Γιωχόν H. Λαμπέρτ, 1728-1777, απέδειξε ότι το π είναι άρρητος. Το 1794, ο Έιντριαν Μαρί Λαζόνταρ, 1752-1833, έδωσε μια αυστηρή απόδειξη για το ίδιο. Το 1882 ο Φέρντιναντ Φον Λίνταμαν, 1852-1939, απέδειξε την υπέρβαση του π. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί ποτέ να είναι λύση σε οποιοδήποτε πεπερασμένο πολυώνυμο με ακέραιους συντελεστές, που ήταν η απάντηση στο πιο ενδιαφέρον ερώτημα των Ελλήνων, αν ένας κύκλος μπορούσε να τετραγωνιστεί με τη βοήθεια χάρακα ή διαβήτη. Το 1873, ένας Άγγλος ονόματι Γίλιαμ Σάνξ, 1812-1882, υπολόγισε 707 θέσεις του π σε 15 χρόνια. Το 1945 ο Ντάνιελ Εφ. Φέργασαν, 1841-1916, ανακάλυψε το σφάλμα στον υπολογισμό του Σάνξ στην 528η θέση και μετά. Μετά από 2 χρόνια το 1947, αύξησε το σύνολο σε 808, ακριβή δεκαδικά ψηφία. Αυτή ήταν η τελευταία καλύτερη προσέγγιση χρησιμοποιώντας στυλό και χαρτί.
1,5 χρόνο αργότερα, ο Λέβι Σμιθ και ο Τζον Ρέντς, 1911-2009 σημείωσαν τα 1000 ψηφία, χρησιμοποιώντας μια αριθμομηχανή με γρανάζια. Με την ανάπτυξη των υπολογιστών, ο μαθηματικός έκανε προσπάθειες να υπολογίσει όλο και πιο ακριβή την τιμή του π. Το 1949, μια άλλη σημαντική ανακάλυψη εμφανίστηκε, αλλά δεν ήταν μαθηματικού χαρακτήρα. Ήταν η ταχύτητα με την οποία μπορούσαν να γίνουν οι υπολογισμοί. Ο ENIAC, ηλεκτρονικός αριθμητικός ολοκληρωτής και υπολογιστής, ολοκληρώθηκε τελικά και έγινε λειτουργικός. Έτσι, ο Τζον Φον Νούμαν και ο Ράιτ Γαϊζανάρ μαζί με την ομάδα τους χρησιμοποίησαν το ENIAC για να υπολογίσουν το π. Το μηχάνημα υπολόγισε 2037 ψηφία σε μόλις 70 ώρες. Ο Τζον Ρέντς και ο Ντάνιελ Σάνξ βρήκαν 100.265 ψηφία το 1961 χρησιμοποιώντας το IBM 7090 και το όριο του 1 εκατομμυρίου ψηφίων ξεπεράστηκε το 1973. Τα αδέρφια Γκρέγκορι Τσαντνόουσκι έσπασαν το φράγμα του 1 δισεκατομμυρίου τον Αύγουστο του 1989 στον Καναδά. Και ο Τοκαχώση υπολόγισε 51,5 δισεκατομμύρια. Το 1999 από τον Καναδά και ο Τοκαχώση υπολόγισαν 68.119.470.000 ψηφία. Το 2010, η Γη και Κόντο υπολόγισαν 5 τρισεκατομμύρια ψηφία. Το τρέχον ρεκόρ για τον υπολογισμό του π, από το 2013 είναι στα 12,1 τρισεκατομμύρια ψηφία από τους Κόντο και Γη σε δεκαδικό σύστημα. Το κλάσμα 22,7 που χρησιμοποιείται γενικά ως προσέγγιση του π είναι ακριβές στο 0,04025%. Τα ψηφία του π δεν έχουν συγκεκριμένο μοτίβο και εμφανίζονται στατιστικά τυχαία. Υπάρχουν κάποιες ακολουθίες που μπορεί να φαίνονται μη τυχαίες, όπως το σημείο Feynman, το οποίο είναι μια ακολουθία 6-9 που ξεκινούν από την 762η δεκαδική αναπαράσταση του π. Στη σύγχρονη εποχή, το π έχει χρησιμεύσει ως κάτι περισσότερο από μια απλή, αλλά μεγάλη σταθερά. Ωστόσο, οι άνθρωποι το έχουν χρησιμοποιήσει ως εργαλείο για τη δοκιμή αλγορίθμων και για υπολογιστές. 3 μεθόδοι υπολογισμού. Μερικές από τις μεθόδους που χρησιμοποιούνται για τον υπολογισμό του π συζητούνται εδώ. 3.1 με χρήση γεωμετρίας. Στην Αίγυπτο, ο Ριν Πάπυρος, γραμμένος από τον Άμς, ήταν η πρώτη προσπάθεια να υπολογιστεί το π τετραγωνίζοντας τον κύκλο, δηλαδή να μετρηθεί η διάμετρος ενός κύκλου χτίζοντας ένα τετράγωνο μέσα στον κύκλο. Η μέθοδος τετραγωνισμού του κύκλου για την κατανόηση του π έχει γοητεύσει πολλούς μαθηματικούς. Ο πρώτος αυστηρός αλγόριθμος για τον υπολογισμό του π αναπτύχθηκε από έναν από τους μεγαλύτερους μαθηματικούς του αρχαίου κόσμου, τον Αρχιμίδη. Ανέπτυξε μια προσέγγιση πολυγώνου για να προσεγγίσει την τιμή του π και βρήκε τα άνω και κάτω όρια του π εγγράφοντας και περιγράφοντας έναν κύκλο σε ένα εξάγωνο και διπλασιάζοντας διαδοχικά τον αριθμό των πλευρών. Το έκανε αυτό μέχρι που απέκτησε ένα πολύγωνο 96 όψεων. 3.2 Μέθοδοι των απειρών σειρών. Ο πρώτος τύπος για το π με χρησιμοποίηση άπειρης σειράς δόθηκε από το Γάλλο μαθηματικό Φρονς Γόβιτ και ήταν ο ακόλουθος. Στη δεκαετία του 1600, με την ανακάλυψη του λογισμού από τους Νούταν και Λίμπνιτζ, ανακαλύφθηκε ένας αριθμός ουσιαστικά νέων τύπων για το π. Για παράδειγμα, αντικαθιστώντας x1 σε αυτό προκύπτει ο γνωστός τύπος του Γκρέγκορι LEIH1. Αυτή η σειρά συγκλίνει πολύ αργά. Ένας ακόμη πιο γρήγορος τύπος είναι του Μακίν που χρησιμοποιήθηκε για τον υπολογισμό του π ως ακολούθος. Ο Σαντς χρησιμοποίησε αυτό το σχήμα για να υπολογίσει το π με ακρίβεια 707 δεκαδικών ψηφίων το 1873. Ο Νεύτων ανακάλυψε μια παρόμοια σειρά για τη συνάρτηση τόξου. Ο Γιούλαρ ανακάλυψε νέους τύπους για το π. Μεταξύ αυτών είναι 3 μέθοδος Ρομονούτζαν. Μέχρι το 1970 χρησιμοποιήθηκε μια παραλλαγή του τύπου του Μακίν για τον υπολογισμό του π, χρησιμοποιώντας υπολογιστές. Γύρω στο 1910, μερικοί νέοι τύποι άπειρων σειρών ανακαλύφθηκαν από τον Ινδό μαθηματικό Ρομονούτζαν, αλλά αυτοί δεν ήταν καλά γνωστοί μέχρι που δημοσιεύτηκαν πρόσφατα τα γραπτά του. Ένας από αυτούς τους τύπους είναι κάθε όρος αυτής της σειράς παράγει επιπλέον 8 σωστά ψηφία στο αποτέλεσμα.
Η μέθοδος του κύκλου του Ρομονούτζαν είναι μια άλλη προσέγγιση για τον υπολογισμό του π. 3-4 μέθοδος BUFFONS με τη βέλονα. Τον 18ο αιώνα, ο Γάλλος μαθηματικός Ζορζ Μπουφόν επινόησε έναν τρόπο να υπολογίσει το π με βάση την πιθανότητα. Περιλαμβάνει την πτώση μιας βελόνας σε ένα φύλλο χαρτιού με επένδυση και τον προσδιορισμό της πιθανότητας η βελόνα να διασχίσει μία από τις γραμμές στη σελίδα. Αυτή η πιθανότητα σχετίζεται άμεσα με την τιμή του π. Για να υπολογίσουμε το π, παίρνουμε τον αριθμό των δοκιμών και τον πολλαπλασιάζουμε με 2, μετά τον διαιρούμε με τον αριθμό των πτώσεων, δηλαδή π2 συνολικές δοκιμές, αριθμός επιτυχιών. Υπάρχουν τρεις τύποι μεθόδων βελόνας για να υπολογίσετε την τιμή του π: 1. Απλή μέθοδος. 2. Μέθοδος πλαισίου. 3. Μέθοδος πίνακα. 3,5 Μέθοδος Μοντεκάρλο. Η μέθοδος Μοντεκάρλο είναι ένα μαθηματικό μοντέλο που βασίζεται στην τύχη ή στην επαναλαμβανόμενη τυχαία συμπεριφορά προκειμένου να προσδιορίσει μία λύση σε ένα πρόβλημα. Η μέθοδος χρησιμοποιείται για τον προσδιορισμό του π. Ας υποθέσουμε ότι ένας κύκλος ακτίνας R είναι εγγεγραμμένος σε ένα τετράγωνο. Το πείραμα αποτελείται απλώς από τη ρήψη βελών σε αυτή τη φιγούρα εντελώς τυχαία, που σημαίνει ότι κάθε σημείο στο βελάκι έχει ίσες πιθανότητες να χτυπηθεί από το βελάκι. Για τον υπολογισμό του π, προκύπτει μια σχέση μεταξύ της γεωμετρίας του σχήματος και του στατιστικού αποτελέσματος της ρήψης των βελών ως Pi4x, αριθμός βολών εντός του κύκλου, αριθμός βολών F εντός του τετραγώνου. Σήμερα οι επιστήμονες αναπτύσσουν διάφορους γρήγορους αλγόριθμους για τον υπολογισμό του π από τον υπολογιστή. Υπάρχουν κάποιοι αλγόριθμοι που βασίζονται σε αυτές τις μεθόδους που μπορούν να υπολογίσουν το π με πολύ υψηλή ακρίβεια σε πολύ λίγες επαναλήψεις, δηλαδή είναι πιο συγκλίνοντες. Το 1976 ο Eugene Salamine και ο Richard Brent ανακάλυψαν ανεξάρτητα έναν νέο αλγόριθμο για το π, ο οποίος βασίζεται στον αριθμητικό γεωμετρικό μέσο όρο και σε ορισμένες ιδέες του Gauss. Αυτός ο αλγόριθμος παράγει προσεγγίσεις που συγκλίνουν στο π πολύ πιο γρήγορα από οποιονδήποτε κλασικό τύπο. Σε κάθε επανάληψη, αυτός ο αλγόριθμος διπλασιάζει περίπου τον αριθμό των σωστών ψηφίων. Πιο συγκεκριμένα, οι διαδοχικές επαναλήψεις παράγουν 1, 4, 9, 20, 42, 85, 173, 347 και 697 σωστά ψηφία του π. 25 επαναλήψεις επαρκούν για τον υπολογισμό του π σε ακρίβεια άνω των 45 εκατομμυρίων δεκαδικών ψηφίων. Ωστόσο, κάθε μία από αυτές τις επαναλήψεις πρέπει να εκτελείται χρησιμοποιώντας ένα επίπεδο αριθμητικής ακρίβειας που είναι τουλάχιστον τόσο υψηλό όσο αυτό που θέλετε για το τελικό αποτέλεσμα. Η τιμή του π υπολογίζεται και σε άλλα συστήματα αριθμών. Πιο πρόσφατα έχουν αναπτυχθεί ορισμένοι αλγόριθμοι που δημιουργούν συγκλίνουσες προσεγγίσεις μείωσης τάξης στο π για οποιοδήποτε μη, αλλά για να το αποκτήσετε, πρέπει να είναι γνωστά τα τελευταία μη, ένα ψηφία. Άρα δεν υπάρχει συντόμευση για τον υπολογισμό του π. Ωστόσο, μια ενδιαφέρουσα νέα μέθοδος προτάθηκε πρόσφατα από τους David Bailey, Peter Bargain και Simon Plouffe. Μπορεί να υπολογίσει αποτελεσματικά το μειωστό 16δικό ψηφίο του π χωρίς τα προηγούμενα ψηφία μη 1. Ο πίνακας 1 παρακάτω δίνει τη συστηματική ανάπτυξη του π με μια ματιά στην εποχή των υπολογιστών.